Είμαστε στο Πιξάρι στη Δράμα με τη γιαγιά την Ελένη. Εδώ τη βλέπουμε και τώρα θα μας δείξει πώς να κάνουμε παραδοσιακούς κυφτέδες. Για πες μας γιαγιά, πόσα είναι τα υλικά? Τα υλικά είναι 9. 9 υλικά. Για να δούμε. Βάζουμε 1 κιλό κιμά. Ωραία. Βάζουμε μετά, το κρεμμυδάκι. ένα κρεμμύδι είναι έτσι. Ναι. Βάζουμε το ξύδι. Ξύδι. Βάζουμε το λαδάκι. Μισό ποτηράκι λαδάκι, ναι. Βλέπουμε. Ένα αυγό. Ένα αυγό, αλάτι. Πιπέρι ναι. και ρίγανη. Και τι άλλο έχουμε και εδώ? Το ψωμάκι. Το ψωμί το οποίο το έχεις βουτήξει πρώτα σε νερό. Το νερό, ναι. Ωραία. Λοιπόν, άντε ξεκίνα. Πρώτα τι βάζουμε μέσα? Τώρα το κρεμμυδάκι πρώτα. Για ρίξτε να δούμε. Βάζουμε το κρεμμυδάκι. Ωραία. Βάζουμε το λαδάκι. Ρίχνουμε και το λαδάκι. Βάζουμε τη ρίγανη. Ωραία. Λίγο ρίγανη. Ίσα ίσα. Λίγο ριγανίτσα. Το ξυδάκι. Ρίξε και λίγο ξύδι. Λίγο ξύδι έτσι. Γύρω στις. Μια κουταλιά της σούπας. Ένα αυγουλάκι. Για σπάσει και το αυγό. Χωριάτικο είναι. Ναι, ναι. Βέβαια. Ωραία. Εδώ. Άσε το αυγό. Και το αλάτι, το πιπέρι που είναι? Τρίψε και το αλατάκι. Μπράβο. Περίπου μια κουταλιά. Ωραία. Εντάξει. Το πιπέρι του. Αυτό έτσι. Για τρίψτε να δούμε και το πιπέρι. Ωραία. Ρίγανη μπήκε, όλα μπήκανε. Το ψωμάκι τώρα. Βάλε και το ψωμάκι. Το βάλω και το ψωμάκι. Βάζουμε και το ψωμάκι. Το έχει βουτήξει πρώτα σε νερό. Στο νερό. Και ρίξει, βλέπω, μόνο την ψύχα βάζεις μέσα. Ναι, ναι. Το στραγγίζει κιόλας. Το σφίγγεις. Πες ότι από το Πιξάρι. Βασίλη. Και τώρα τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Τώρα έτσι? τα ζυμώνω. Άντε να τα ζυμώσουμε. Άιντε. Ζυμώθηκε και αυτό. Έτοιμα είμαστε. Έτοιμα είμαστε. Ωραία. Βάλουμε τώρα στο ψυγείο για 1 ώρα να σφίξει ο κιμάς λίγο. Ωραία. Και μετά θα το ζυμώσουμε και θα το τηγανίσουμε. Και μετά θα το τηγανίσουμε. Ωραία. Έχουμε βάλει τον κιμά 1 ώρα μέσα στο ψυγείο να σφίξει όπως μας είπε η γιαγιά. Και τώρα τον παίρνουμε. Έχουμε ανάψει τη φωτιά. Ναι. Έχουμε βάλει λάδι μέσα αραβοσιτέλαιο, έτσι. Αραβοσιτέλαιο, ναι, ναι. Λοιπόν, και η γιαγιά εδώ τώρα παίρνει με το κουτάλι τον κεφτέ. Και τα ρίχνει μέσα στο αλεύρι για να αλευρωθούν. Θα αλευρωθούν και τα βάζουμε να τηγανιστούν στο λάδι. Ωραία. Άιντε. Γιατί μέσα στο λάδι ψήνονται όλα. Εδώ ανακατεύουμε κιόλας. Εντάξει. Θα γίνουν και θα τα πάρουμε με την κουτάλα. Γιαγιά είναι έτοιμα, έτσι. Πέρασαν 5 λεπτά. Μόλις είναι χρυσαφένια πάνω. Τώρα τα αυτόνομη. Είδες πως έγινανε. Θέλει τέχνη.
για να τα κάνεις. Βέβαια. Και, Δεν θέλω ότι- και αφράτα, Διέστε πως έγιναν. Τραγανά και αφράτα από μέσα. Εντάξει. Εντάξει. Άιντε, τέρμα. Πρεβενέτ. Έτοιμα γιαγιά. Έτοιμα. Άιντε. Γεια σας. Πρεβενέτ. Only fools rush in.